Γεια σας παιδιά, σήμερα είμαστε εδώ για ένα νέο βιντεάκι και είμαι εδώ με τον Γιάννη και θα παίξουμε Water Bike και Water Girl στο free. Πάμε, πώς πρέπει να αλλάξουμε? Εγώ θα είμαι το... Ναι, πρέπει να αλλάξουμε το μέλη. Εγώ θα είμαι το... Water Boy, αυτός που πηδάει. το μαύρο, το κόκκινο και εγώ θα είμαι το Water Girl. Αυτά δεν παίζω, αυτά πηδάει. Αν δεν πάρει Μελίνα, Sorry, αλλά έχω καιρό να παίξω. Λοιπόν... πώς subscribe σήμερα? Ένα. Αν δεν πάρει, θα πέσω να το κάνεις. Οπα. Έλα ρε. Sorry, I'm sorry. Τελείω, ναι. Πώς έλεγα στο YouTube, δεν ξέρω. Κατερίνα και όλοι. Έλα! Εδώ νομίζω ότι πήδηξες. Έλα, πάμε. Στα αγγλικά. Ναι, στα αγγλικά. Δεν ξέρω αν σας αρέσει τα σκατά παιχνίδια. Ναι, απλώς επειδή πολύ Θα δεν φωνάζει έχουμε... Μελίνα να παίξουμε τα σκατά παιχνίδια. Πάμε. Να παίξουμε με το PlayStation μου. Εντάξει, τι να σου κάνω, εγώ δεν έχω PlayStation, έχω PC. Πηδήξαμε και δύο από την αντίθετη πλάτη. Εγώ μπερδεύτηκα το μάξιμο. Εγώ ευθεία. Εγώ πάνω. Πάνω. Εγώ ευθεία. Πάνω πάνω. Κοίτα, άστο. Έλα ρε. Τι, θες να μην σε Πήγες είπατε επειδή εγώ το έχω. Πρόσεχε εδώ. Εγώ το έχω αυτό. Sorry. Η Παναγιώτα δεν το έχει ποτέ. Δεν πετυχαίνει ποτέ. Όχι. Τι κάνεις ρε Μελίνα, εγώ. Ευθεία. Περίμενα, πηδάω. Εγώ πρέπει καμία φορά. Εσύ Μελίνα κάνεις edit ή το κάνεις έτσι? Το κάνω edit. Ναι. Ναι, κάνω edit. Με το Windows Movie Maker. Να το κάνουμε μωρέ. Το κάνω. Παίξω πολύ καλά edit να ξέρεις. Αντί γράφει καν σου βάλω. Πάρω κι εγώ λαπτόπ να κάνω κι εγώ βίντεο στο YouTube. Σε περιμένω, Γιαννάκη. Πήγε. Μαλάκα. Φέρε ένα τικ-τακ. Έλα. Αλλά κάτω μου τέτοιο. Κάτω μου τέτοιο. Κοίτα. Κάτω μου τέτοιο. Μπορεί να πηδήξει έτσι Μα μόνο. χαίστηκα. Χαίστηκα ρε κάτω. Οκ, θα στο κάνω. Αστρώ μου. Άστο. Ψάχνω εγώ. Δεν πάει εσύ. Μπέμπι. Δεν πειράζει. Με έναν φίλο μου το είχαμε φτάσει μέχρι εδώ πέρα. Φυσικά μέχρι εδώ το είχαμε φτάσει μέχρι Εμείς με την Παναγιώτα το έχουμε φτάσει μέχρι εδώ. Ναι. Στην πληροφορική. Ξέρεις κάτι. Άντε παίξτε τώρα. Εμείς έχουμε κάνει όλα αυτή την εμπειρία και έχουμε κάνει και μέχρι εδώ πέρα. Και μας έχει μείνει μόνο αυτό και αυτό. Είναι Ναι, πάντα δύσκολα. Αχ, ναι, το θυμάσαι αυτό. Πού είσαι, πού είμαι, δεν ξέρω. Στο ηλεκτρονικό γραφείο ρε, είμαι στο YouTube, όνειρό μου ρε. Σοβαρά. Και εγώ. Θα βάλεις subscribe, μιλά τώρα θα πάρεις subscribe. Ναι, εντάξει. Το έχεις πει στην τάξη. Μόνο στο Γιώργο. Αυτόν που είχε και αυτός. Αυτόν που είχε. Αλλά λέει έκλεισε και δεν τον άφηναν οι γονείς του. Τέλος πάντων, θα κάνω και με αυτόν ένα βίντεο. Τώρα, ούτως ή άλλως δεν... Να κάνεις συνεργασίες, να κάνεις και κόμμα. Αυτό θα κάνω, με συνεργασίες κάνω μόνο. Κόμμα Την τελευταία φορά είχα θα γίνω και εγώ YouTuber, να ξέρετε. Κάμε συνεργασίες. Ναι, τι να σου πω, θα γίνει YouTuber σε καμία Λοιπόν, Αυτό τι είναι πανεύκολο. Η άλλη δεν την πέρασε και μία Και άλλη. μπαίνα πάνω, πήγαινε πάνω. Μπράβο ρε. Να σου πω Πες σε κάτω ρε. Να σου πω για ποια την πέρασα. Για αυτή που είναι δύο τέτοια και πρέπει να πηδήξει μέσα στη λάβα και να σωθείς. Άνοιξε εδώ. Περίμενε. Έπεσα. Χοπ. Το κάνω. Όχι. Δεν λέει έχω. Ακούω. Λέει. Ακούω. Λέει λέει κάποιος, αλλά... Δεν ακούγεται. Δεν πω τι αιματάκι εγώ. Δεν πάω στο YouTube. Από τη χαρά μου θα αυτοκτονήσω. Έλα, υπερβάλλει, δεν είναι τίποτα.
Αυτό είναι το. σε σάξο! Πάτσε να το πω! Κοίτα, πάτσε να το. Εγώ το έχω βάλει. Πάτσε να το πω. Άντε πάμε. Βασικά, χέστηκα, βλακιά παιχνίδι. Λόγο. Δώσ' με μια. Ωραία. μια Και θα πίτα παίξουμε πετάς. τώρα. Αυτό το ξέρεις. Όχι. Παιχνίδι είναι. Jim Joe Mari. Η Μαριλά μου το έδειξε. Χάλια παιχνίδι είναι δηλαδή. Κοίτα, είναι λίγο Για να αστείο. το δείξει η Μαριλία. Κοίτα λίγο. Jim and Mari were in love. But Mari's family was... Δεν το θέλει. Ρωμαίος και η Ιουλιέτα. Ρε παιδί, Harry Potter λίγο έτσι. Αυτό Το φυλάκι λίγο. αυτό λίγο skip γιατί θα γελάτε πάρα πολύ στο Επίπεδο 1. Love. Κάτσε, αυτός είμαι εγώ. Αλλάζουμε. Εσύ στο κορίτσι. Οκ. Και εσύ πώς κουνιέσαι? Εγώ, Με το W και εσύ είμαστε αυτό εδώ. Λοιπόν, πρέπει να πάρουμε τις καρδιές και να απομακρυνθούμε από τους άλλους. Για άλλα λίγο κάτω. Next level. Next Πάω level. εσείς από εδώ πέρα. Εντάξει. Ναι, μεγάλη διαφορά. Λοιπόν. Να, η μητσιά σου. My mom. Mom. Άι, παράτα μας, mom. Πήγα να το κάνω επειδή εγώ δεν μπορώ να σκύψω. Κοίτα. Oh, love. Για να... Αχ, δεν πήραμε το Γι' αυτό σου πάρεις να δείξουμε μόνος. Κοίτα λίγο. Λοιπόν. Πετά. Πάρ' το. πώς Το κάτω ρε πήγαινε. Λες, εσύ περνάς. Εγώ δεν περνάω. Γιατί δεν μπορείς εσύ να περάσεις? Δεν ξέρω. Και δεν σκύβει με ένα κάτω. Δεν είναι. Αλλά όχι. Αχ, πώς θα τη δείξω τώρα να πάω πέντε. Δεν χρειάζεται. Εγώ πρέπει να πάω. Πάρε στην πλάτη. Δεν κοιτά. Και Αν κάνει- έλα να φιλήσω. Ξέρω κάτι στις ζευγάκες. Κοίτα. My mom και your dad. Να σου δείξω κάτι δηλαδή. Κοίτα. Αν με κάτσεις κοίτα. Χάνει μια καρδιά, το είδες. Ναι. Οκ, έχω ένα καλύτερο παιχνίδι. Έχω παιχνίδια. Άιντε τώρα. Δείξε και το καλύτερο παιχνίδι. Με το παγωτά, το ξέρεις. Ναι. Θα το παίξουμε. Είναι δεν στο είναι. Αχ, τι έπαθε. Και Όχι, εντάξει. Αχ, ποιο πάτησα τώρα. Παιδιά. Το έχω χαμένο. Αυτό. Μπαμ. Λοιπόν. Τώρα σωστές θέσεις έχουμε. Γίνεται να παίξουμε με δύο στα πάντα. Stop the video. Όχι, ρε, σταμάτα. Pause θα το βάλει ούτως άλλως, όχι stop. Ωραία, two plays. Εγώ θέλω να είμαι αυτό. Το two. Ποιος θα σας πει. Τη φράουλα. Το έκανα με το ποντίκι αυτό. Το έκανε zoom. Στην τύχη. Ένα. Να κοιτάξουν και από εκεί. Λοιπόν, εγώ το έχω πάσει εδώ πέρα. Ωραία, τέλειο. Εγώ μπορεί να μην έχω φτάσει καν το 4 ή το 5. Σπαστικά είναι, sorry. Στο Λοιπόν, λοιπόν, εγώ που είμαι... Άλλαξε. Εσύ βανίλια δεν ήσουν. Όχι, εσύ είναι φράουλα. Ναι, αλλά εσύ δεν ήσουν βανίλια, σοκολάτα πήρες. Όχι. Τώρα σ' άλλα. Ναι, μεν. Continue. Ωραία. Πήρε. Βανίλια. Εγώ με το space ρίχνω πάω. Εσύ πώς ρίχνεις πάω. Κάτσε να το πει. Δεν ξέρω. Με το F νομίζω. Για να το με το F ρίχνω πάγο. Άμα δεν σε μπορεί να αλλάξουμε το πάω. Όχι, εντάξει. Τι κάνεις ρε παιδί. Άμα δεις... Έχει κι άλλο, έχει κι άλλο. Αχ, τι κάνω η τρελή. Δεν ξέρω τι κάνει. Ρε μάσα. Επιτρέπεται να βρούμε. Εντάξει. Αλλά εντάξει, δεν είναι και πολύ ωραίο να βρίσκουμε. Τώρα βρίσκουμε. Κανόνες πρέπει να βρίζεις. Πρέπει να είσαι και αγγλικά, για να πας subscribe.
Άλλη παράταμα. Λοιπόν, πρέπει να βρίζουμε. You are bitch. Δεν είμαι κοπέλα. Δεν με νοιάζει, εγώ το ξέρω, το λέω. Δεν είμαι κοπέλα, bitch. Λοιπόν, wait. Θα αλλάξεις το όνομα στο κανάλι σου, θα γράψεις ομάδα Duck. Okay. Όχι, ξέχνα το. Γιατί? Γιατί δεν είναι μόνο από την ομάδα DAP και με την διπλανή μου έκαναν. Και δεν είναι ομάδα DAP. Απ' την άλλη. Τι είναι κάτω. Άι, παράτομα. Ευχαριστώ που μ' άφησες. Όμως δεν έχει καμιά μπανάνα εκεί πέρα για να φυλάνε. Βλέπεις, δεν έχει πέρα καμιά μπανάνα. Βλέπεις την μπανάνα. Κάτι την Μάστα το πάλι. Όχι. Εγώ απλά δεν έχω πάρει κάτι. Ας τον πάω. Ας πω πόσο εύκολο είναι. Ας τον πάω. Παίρνεις την μπανάνα. Βοήθες ρε. Δεν με είναι καν ας πούμε. Με πιώτε με. Πάει αυτό το γρήγορα. Κάτω τις πάω. Εντάξει. Τι φάτησες με πλάκα. Λοιπόν, τι. Με έφαγε. Κάνω στα απελπισία. Καλά, πιάσω. Αλλά στο Windows Filmmaker δεν έχει και τόσα πολλά τέτοια, θα πάρω άλλο. Για edit. What do you want to play? Ό,τι να είναι, ούτως ή άλλως δεν έχουμε πολύ χρόνο, στα 15 λεπτά τελειώνουμε. Να κάνουμε 2 βίντεο. Δεν κάνουμε και δείτε. Αλλά πρέπει να κάνουμε το edit. Αχ, αυτό με το σαλιγκάρι έχει πλάκα. Α, όχι, είναι one player. Θα πηγαίνουμε μαζί αφού το ξέρω δεν είναι για το keyboard να παίζει, είναι με το τέτοιο. Όταν μας ξέρω έτσι μαζί, θα μιλάμε. Οκ. Ελπίζω να σας αρέσει το βίντεο. Play. Bob το λένε. Μια μέρα με την εφημερίδα ήταν το σαλιγκάρι. Και ξαφνικά Ανοίγει το παράθυρο και σταμάτα είπε ο φοιτητής. Και τότε θυμήθηκε ότι ο παππούς του είχε γενέθλια και είχε ένα δώρο που νομίζω σκάφτηκε ένα δώρο. Ένα φυτό, γεια σου, τι κάνεις, καλά είσαι. Το έβαλε μέσα το φυτό, δεν ξέρω καν πώς χώρισε. Και πήγαινε με το Grandpa στο παππού του. Οκ, ξεκινάμε. με το βελάκι που έλεγε Grandpa. Έλα να παίξουμε πρώτα. Όχι, έτσι θα παίζουμε. Καλά. Τι κάνω. Ούτε ξέρω. Α, ναι, μετακινούμε. Καταλάβω το έκανα. Κοίτα, πρώτα πας και πήγε σπίτι. Α, ναι, το ξέρω. Λοιπόν, next level. Οκ. Το κουμπί. Μελίνα, το κουμπί. Όχι, πρέπει να το πατήσω για να έρθει αυτό. Όχι, όντως. Ξέρω να το μπορεί να πατάς. Ξαναπατάω και θα σε W. Πάρα Μελίνα. Pause. Go. Ωραία, λοιπόν, τέλος. Τελειώσαμε. Τώρα είναι πολύ ώρα. Λοιπόν, ελπίζω να σας άρεσε αυτό το βιντεάκι με το Γιάννη και μπορεί να έρθει κι άλλο ένα σε λίγο καιρό. Κάντε like και dislike και subscribe. Όχι, ακούστε, παιδιά. Επειδή εγώ θα γίνω YouTuber και είμαι πολύ έμπειρος. Δεν είμαι έμπειρος. Δεν θα γίνει. Θα γίνω, ακούστε, λοιπόν. Έχω ένα σχέδιο. Ή θα κάνετε dislike και subscribe, ή θα κάνετε unsubscribe και like. Διαλέξτε. Βλακίες του Γιάννη δεν λέει.